Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε την πρώτη για φέτος βασιλόπιτα τσουρέκι. Είναι φανταστική. Είναι αυτή εδώ. Να την φτιάξετε όλοι. Είναι πεντανόστιμη. Έχει γέμιση τρούφα μέσα. Πάμε να σας δείξω τελικά. Εδώ έχουμε 150 γραμμάρια ζάχαρη, 120 γραμμάρια γάλα, 3 μαγιές, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, 70 γραμμάρια μέλι, μαχλέπι, μαστίχα, 700 γραμμάρια αλεύρι δυνατό για τσουρέκι και 150 γραμμάρια βούτυρο, το οποίο το έχω λιώσει και το αφήνω να κρυώνει. Πάμε να ξεκινήσουμε τώρα με το προζύμι μας. Θα βάλουμε 3 μαγιές σε ένα μπολ, 75 γραμμάρια, μπορείτε να βάλετε 3 φακελάκια ξερί αν θέλετε. Θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας από την ήδη υπάρχουν ζαχαρή μας, από τα 150 γραμμάρια, το γάλα μας που είναι 120 γραμμάρια. Θα ανακατέψουμε λιγάκι και θα βάλουμε τώρα και από το αλεύρι μας 4 κουταλιές. Θα ανακατέψουμε να γίνει ένα σφιχτός χυλός και αυτό θα το αφήσουμε στην άκρη τώρα να ενεργοποιηθεί. Σε ένα άλλο μπολ θα βάλουμε την υπόλοιπη ζάχαρη, το ξύσμα από το πορτοκάλι, το μέλι μας, 3 μεγάλα αυγά, μία τσιμπιά αλάτι, θα ανακατέψουμε τον χυμό από το πορτοκάλι μας, το ξύσμα, ανακατεύουμε, θα βάλουμε λίγο από τα 150 γραμμάρια βούτυρο, το 1/3, λίγη μαστίχα, ούτε μισό κουταλάκι του γλυκού, και στο βούτυρο θα βάλουμε μία, 2, 3 κουταλιές του γλυκού μαχλέπι. Το μαχλέπι είναι ουδέτερο, μπορείτε να βάλετε παραπάνω αν θέλετε. Ανακατεύουμε και εδώ. Το μαχλέπι το βάζουμε στο βούτυρο για να πάρει το άρωμά του, το βούτυρο. Ωραία. Λοιπόν, εφόσον ενεργοποιήθηκε η μαγιά μας, πάμε να βάλουμε τα υλικά μας. Εδώ είναι τα υγρά μας. Θα τα βάλουμε στον κάδο. Εάν δεν έχετε κουζινομηχανή, μπορείτε άνετα να το κάνετε και στο χέρι σας. Την ενεργοποιημένη μαγιά ανακατεύουμε λιγάκι. Το αλεύρι μας, έτσι, αλεύρι για τσουρέκι δυνατό, σκληρό, έτσι το λένε. 2 βανίλιες και τώρα θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να βάζουμε από το βούτυρό μας. Δεν θα το βάλετε όλο, θα το βάλουμε κουταλιά, θα παίρνει το βούτυρο αυτό που ρίχνουμε και μετά θα προχωράμε να ρίχνουμε το άλλο.
το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Κοιτάξτε τι ωραίο ζυμαράκι που έχουμε. Λοιπόν, θα κόψουμε για να μπορεί να αναπνέει. Και θα το αφήσουμε τώρα για μία ωρίτσα να φουσκώσει, να διπλασιαστεί ο όγκος του και να φρατέψει το ζυμάρι. Μία ωρίτσα μετά θα απλώσουμε το ζυμαράκι μας. Θα του βάλουμε τρούφα. Έχω επιλέξει να βάλω τρούφα μαύρη. Θα κλείσουμε. Διορθώνουμε σιγά σιγά. Κάπου εδώ βάζετε και φλουρί. Παίρνουμε ένα ταψί με λαδόκολλα. Εγώ θα βάλω τσέρκι, εσείς μπορείτε να το κάνετε, να βάλετε ένα ταψί τριαντάρι, τόσο χρειάζεται. Ωραία. Λοιπόν, βλέπετε. Όπως είναι, σκεπάζουμε. Την αφήνουμε 20 λεπτά και ανάβουμε το φέρνο μας στους 150 βαθμούς αντιστάσεις. 20 λεπτά μετά έχουμε ανάψει και το φούρνο μας στους 150 βαθμούς. Θα πάρουμε ένα αυγό. Σκέτο αυγό, δεν χρειάζεται να βάλετε τίποτα μέσα. Θα λείψουμε τη βασιλόπιτά μας. Λοιπόν, θα ψήσουμε τώρα 40 λεπτά αντιστάσεις, περίπου 40 λεπτά αντιστάσεις, μπορεί να είναι 45, μπορεί να είναι 35, θα το δείτε να πάρει ένα ωραίο χρώμα. 150 βαθμούς, χαμηλά το ταψί. Λοιπόν, η βασιλόπιτά μας είναι έτοιμη, έτσι. Θα την αφήσουμε τώρα να κρυώσει, μέχρι όμως να κρυώσει. 300 γραμμάρια σοκολάτα κουβερτούρα γάλακτος, 30-40 γραμμάρια σπορέλαιο. Ανακατεύουμε λιγάκι. Όπως είναι θα το βάλουμε στο φούρνο μας. Έχουμε σβήσει το φούρνο μας επειδή έχουμε ψήσει. Είμαστε έτοιμοι, έχει θερμοκρασία, οπότε την εβάζουμε και την αφήνουμε σιγά σιγά να λιώσει. Θα πάρουμε ένα μαχαιράκι. Έχουμε βάλει τη λαδόκολλα, βλέπετε, έχουμε βάλει τη λαδόκολλα γύρω γύρω, εντάξει. Θα πάρουμε τη σοκολάτα και η σοκολάτα θα πάει εκεί που πρέπει. 300 γραμμάρια είναι η σοκολάτα που έχω βάλει, όπως σας είπα, κουβερτούρα γάλακτος, εντάξει. Αφήνουμε τώρα όπως έχει να κρυώσει καλά η σοκολάτα για να μπορέσουμε να στολίσουμε. Αυτή είναι η βασιλόπιτά μας, είναι η πρώτη για εφέτος, θα έρθουν και άλλες. Λοιπόν,
βάζετε στο ψυγείο, αφήνετε να στεγνώσει καλά η σοκολάτα, θα βγάλετε τη λαδόκολλα που υπάρχει και θα στολίσετε όπως θέλετε. Εντάξει, να τη φτιάξετε όλοι, είναι φανταστική. Εγώ την έχω δοκιμάσει 2-3 φορές, οπότε θα στη συστήνω ανεπιφύλακτα. Έχει λίγο κόπο, αλλά αξίζει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.